Πόσες ευκαιρίες έχεις αφήσει να καθούν απλά και μόνο επειδή δεν πίστεψες στον εαυτό σου? Μήπως είπες όχι σε κάτι, όχι επειδή δεν μπορούσες, αλλά γιατί σκέφτηκες κι αν δεν τα καταφέρω? Αν έχεις νιώσει έτσι, δεν είσαι μόνη και σίγουρα δεν φταίς. Το να αμφισβητείς τον εαυτό σου είναι ένα από τα πιο ύπουλα εμπόδια που μας κρατάνε πίσω. Σήμερα θα δούμε μαζί γιατί αμφισβητούμε τον εαυτό μας, από πού προέρχεται αυτό το «δεν είμαι αρκετά καλή» και το πιο σημαντικό, πώς να σταματήσεις να το πιστεύεις. Μείνε μαζί μου. Γεια σου, είμαι η Στεφανία Τσαουσίδου, είμαι coach θετικής ψυχολογίας και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το πώς μπορείς να μειώσεις το άγχος, να δυναμώσεις την αυτοπεποίθησή σου και να βρίσκεις χαρά στην καθημερινότητα. Αν θέλεις και είσαι έτοιμη για αλλαγή, κάνε εγγραφή, πάτα το καμπανάκι και θυμήσου ότι μπορείς να μοιραστείς το βίντεο αυτό με μία φίλη που πιστεύεις ότι θα τη βοηθήσει. Και αν κάτι σε άγγιξε, έχεις κάποια απορία, γράψε μου στα σχόλια, τα διαβάζω όλα και απαντώ προσωπικά. Αυτή η φωνή δεν γεννήθηκε από μόνη της και τις περισσότερες φορές δεν είναι καν η δική σου φωνή. Είναι ένα μείγμα από φωνές που άκουγες όταν ήσουν παιδί. Μπορεί να είναι ο τόνος του πατέρα σου όταν σου έλεγε «γιατί δεν πήρες άριστα» ή ο τρόπος που η μαμά σου έδειχνε προσοχή όταν ήσουν το καλό κορίτσι. Ή ίσως κάποιος δάσκαλος που σου έριξε ένα αυστηρό βλέμμα ή είπε μια πικρή κουβέντα. Αυτή η φωνή λοιπόν χτίστηκε όταν ήσουν πολύ μικρή και το μυαλό σου για να σε προστατέψει την αποθήκευσε. Γιατί όταν είσαι παιδί δεν μπορείς να πεις, δεν σκέφτεσαι ότι η μαμά ή ο μπαμπάς κάνουν λάθος. Λες, κάτι κάνω εγώ λάθος. Και αυτή η σκέψη μετά γίνεται πεποίθηση, το πιστεύεις. Γίνεται το φίλτρο μέσα από το οποίο βλέπεις τον εαυτό σου και τον κόσμο. Μεγαλώνοντας, αυτός ο κριτής μένει μέσα σου, σε παρακολουθεί, σε διορθώνει και κάθε φορά που πας να κάνεις κάτι, που πας να δημιουργήσεις αυτό που θέλεις πραγματικά, εκείνος εμφανίζεται. Όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά για να σε κρατήσει ασφαλή, να σε προστατέψει από την αποτυχία, από την απόρριψη, από το ρίσκο ότι αν κάνω κάτι θα πληγωθώ. Και είναι σημαντικό να καταλάβεις ότι ο εσωτερικός κριτής δεν είναι ο εχθρός σου. Είναι ένα δικό σου κομμάτι που δημιουργήθηκε να σε προστατέψει όταν ήσουν παιδί. Απλά σήμερα που είσαι ενήλικας, έχει μείνει σε μια δουλειά που δεν χρειάζεται πια να κάνει. Αν συνεχίσεις να του δίνεις τον έλεγχο, θα σε κρατάει πίσω. Όχι επειδή σε μισεί, αλλά επειδή έχει μάθει ότι η ασφάλεια είναι πιο σημαντική από το να προχωρήσεις. Το πρώτο βήμα δεν είναι να τον πολεμήσεις, είναι να του δώσεις την προσοχή που χρειάζεται, να τον παρατηρήσεις, να τον ακούσεις, να αναγνωρίσεις ότι η φωνή αυτή είναι από το παρελθόν και δεν είναι πια χρήσιμη. Θυμήσου, δεν γεννήθηκες με αμφιβολία, τη διδάχτηκες και τώρα ήρθε η στιγμή να την ξεμάθεις. Και τώρα που κατάλαβες από πού προέρχεται αυτή η φωνή, από μέσα σου, το ερώτημα είναι ένα. Τι να κάνεις με αυτή τη φωνή? Γιατί δεν μπορούμε πάντα να την αγνοούμε, αλλά μπορούμε να σταματήσουμε να την πιστεύουμε. Έτσι, αντί να συνεχίσεις να πας κόντρα, να την πολεμάς, μπορείς να μάθεις να ζεις μαζί της, χωρίς να σε επηρεάζει. Και θα μοιραστώ μαζί σου 3 μεγάλες αλήθειες που άλλαξαν τον τρόπο που βλέπω εγώ την αυτοαμφισβήτηση και βασίζονται σε αυτά που λέει η ψυχολογία. Και πράγματι μπορούν να σε βοηθήσουν και σένα να προχωρήσεις με περισσότερη πίστη στον εαυτό σου. Πρώτη αλήθεια. Η αποφυγή τρέφει την αυτοαμφισβήτηση. Κάθε φορά που αποφεύγεις να κάνεις κάτι, επειδή σε φοβίζει, επειδή δεν νιώθεις έτοιμη, στην πραγματικότητα δεν μειώνεις το φόβο, το μεγαλώνεις. Το μυαλό σου παίρνει το μήνυμα αφού δεν το έκανες, άρα όντως δεν μπορούσες. Και έτσι πείθεις τον εαυτό σου ότι είχες δίκιο και την επόμενη φορά η αμφιβολία θα είναι ακόμα πιο δυνατή. Ο μηχανισμός είναι πολύ απλός. Φοβάσαι να κάνεις κάτι, αποφεύγεις να το κάνεις και πείθεις τον εαυτό σου ότι αφού δεν το κάνω, μάλλον δεν μπορώ να τα καταφέρω και έτσι δεν προσπαθείς καν. Και ξαναξεκινάει και μπαίνει σε αυτό το φαύλο κύκλο. Γιατί όσο περισσότερο αποφεύγεις, τόσο περισσότερο ενισχύεις αυτή την εσωτερική αφήγηση που σε μειώνει. Και κάπως έτσι αυτός ο φαύλος κύκλος που σου είπα, αποφεύγεις να κάνεις κάτι, νιώθεις ότι δεν τα καταφέρνεις, αποφεύγεις περισσότερο. Η λύση ποια είναι? Είναι τα μικρά βήματα δράσης. Όχι τελειότητα, απλά ξεκινάς με την πρόθεση. Και θα σου προτείνω κάτι που μπορεί να σε βοηθήσουν. Σκέψου ένα πράγμα που έχεις αναβάλει. Γράψε αυτό το πράγμα και ύστερα ρώτησε. Τι θα έκανα αν δεν φοβόμουν? Αν δεν υπήρχε περίπτωση να αποτύχω? Δεν χρειάζεται να είσαι έτοιμη. Χρειάζεται να κάνεις ένα μόνο βήμα. Στείλε εκείνο το email, κάνε μία ερώτηση, κλείσε εκείνο το ραντεβού. Έτσι χτίζεται η αυτοπεποίθηση. Όταν δράς, ακόμα και αν η φωνή μέσα σου λέει ότι δεν μπορείς. Ένα βήμα τη φορά.
Αλήθεια νούμερο 2. Χρειάζεται να σε καίει. Η αυτοαμφισβήτηση δεν νικιέται με λογικά επιχειρήματα, αλλά μπορείς να την νικήσεις όταν κάνεις ένα μικρό βήμα προς κάτι που έχει μεγάλη σημασία, τεράστια σημασία για εσένα. Κάτι που νιώθεις ότι πρέπει οπωσδήποτε να το κάνεις. Μπορεί να μην ξέρεις τι θα γίνει, μπορεί να μην ξέρεις το πώς, να μην νιώθεις έτοιμη, αλλά όταν κάτι σε καίει, τότε βρίσκεις το κουράγιο να προχωρήσεις, ακόμα κι αν μέσα σου τρέμεις. Το θάρρος δεν είναι η απουσία του φόβου, είναι η δράση παρά τον φόβο. Πριν ξεκινήσεις λοιπόν, δοκίμασε αυτό. Κλείσε τα μάτια σου και πάρε 3 βαθιές αναπνοές. Εισπνέοντας, μετρώντας ως το 4, κρατάς την αναπνοή σου μέχρι το 7 και εκπνέεις μέχρι το 8. Δοκίμασε το αυτό για 2-3 φορές και θα δεις ότι το σώμα σου χαλαρώνει, ηρεμεί. Κάνεις λοιπόν reset στο νευρικό σου σύστημα και σου θυμίζεις εσύ ότι εσύ έχεις τον έλεγχο. Τρίτη αλήθεια. Δεν χρειάζεται να φύγει η αμφιβολία. Μα θα μου πει Στεφανία, εγώ θέλω να φύγει, δεν μου αρέσει. Αλλά ξέρεις κάτι, η αμφιβολία μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει, αλλά δεν χρειάζεται να κάνει κουμάντο στη ζωή σου. Φαντάσου πως είναι να είσαι μέσα σε ένα αυτοκίνητο, όπου είσαι εσύ ο οδηγός και η αμφιβολία είναι ο συνοδηγός. Ναι, είναι εκεί. Ναι, θα σου μιλάει. Ναι, θα προσπαθήσει να σου αποσπάσει την προσοχή. Αλλά δεν κρατάει το τιμόνι, δεν διαλέγει προς τα που θα πάτε, δεν αποφασίζει αν θα ξεκινήσεις ή όχι. Αυτό το κάνεις εσύ, γιατί εσύ είσαι ο οδηγός. Εσύ επιλέγεις τι μουσική θα βάλεις στο ράδιο. Εσύ διαλέγεις ποιον προορισμό θα ακολουθήσεις. Όχι με βάση το φόβο, αλλά με βάση αυτό που σε καίει, αυτό που είναι σημαντικό για εσένα. Και όσο περισσότερο προχωράς, όσο περισσότερο τολμάς, τόσο περισσότερο η αμφιβολία σου θα σωπαίνει. Γιατί βλέπει ότι τα καταφέρνεις. Και αν αρχίσει πάλι να μιλάει, μπορείς να της πεις «ΟΚ, σε ακούω, αλλά εγώ συνεχίζω». Όλα αυτά που μοιραστήκαμε σήμερα δεν είναι απλώς θεωρία. Είναι αλήθειες που μπορούν να αλλάξουν τη ζωή σου. Αρκεί να κάνεις το πρώτο βήμα. Αν κάτι μέσα σου λέει ότι ναι, είμαι έτοιμη, τότε να ξέρεις ότι δεν είναι αργά. Το πρόγραμμα Αναζωογόνησης και Μεταμόρφωσης συνεχίζεται και όλα τα προηγούμενα μαθήματα και εκπαιδεύσεις είναι διαθέσιμα μαγνητοσκοπημένα για να τα παρακολουθείς στο δικό σου χρόνο. Γιατί η πραγματική αλλαγή δεν ξεκινάει όταν αλλάξει το έξω, το περιβάλλον σου, αλλά ξεκινάει πάντα από μέσα προς τα έξω. Όταν αρχίσεις να ακούς τις εσωτερικές σου φωνές, να τις κατανοήσεις και να αγκαλιάσεις τα κομμάτια του εαυτού σου που κάποτε σε μπλόκαραν, τότε κάτι αλλάζει. Δεν χρειάζεται να πολεμήσεις τις εσωτερικές φωνές, αρκεί να τις αποδεχτείς και τότε δεν σε εμποδίζουν πια. Είμαι η Στεφανία Τσαουσίδου, είμαι coach θετικής ψυχολογίας και κάθε Κυριακή στις 8:30 ανεβάζω ένα νέο βίντεο για να σε βοηθήσω να μειώσεις το άγχος και να δημιουργήσεις μια ζωή με περισσότερη ηρεμία, χαρά και νόημα. Και να θυμάσαι, μέχρι την επόμενη φορά, καμία δεν είναι μόνη όταν θυμάται τη δύναμη που έχει μέσα της.